Φίλοι και φίλες, σας καλωσορίζω στην κουζίνα του Food Stories. Σήμερα θα φτιάξουμε δύο εύκολες και γρήγορες συνταγές με πρωταγωνιστή το μέλι τσιβέρτι. Για να εξασφαλίσουμε ποιότητα και ένα άρτιο αποτέλεσμα στο ψήσιμο, θα χρησιμοποιήσουμε το Sanitas 2 σε 1 αντικολλητικό χαρτί και αλουμινόχαρτο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτη συνταγή, Mediterranean κοτόπουλο με μέλι τσιβέρτι. Προθερμαίνουμε το φούρνο μας στους 185 βαθμούς και ξεκινάμε τη συνταγή μας. Το Sanitas 2 σε 1 αντικολλητικό χαρτί θα μου εξασφαλίσει ζουμερό κοτόπουλο και θα κρατήσει όλες τις γεύσεις και τα αρώματα. Στη βάση προσθέτουμε τις πατάτες κομμένες στο ίδιο σχήμα για να ψηθούν ομοιόμορφα. Προσθέτουμε αλάτι πιπέρι, το φιλέτσο κοτόπουλο, χρωματιστές πιπεριές, το καρότσο, τις αιγές, ντοματίνια, ελαιόλαδο, τα μπαχαρικά, ρίγανη και καπνιστή πάπρικα, θρηματίζουμε τη φέτα και φυσικά για να δώσουμε μια ιδιαίτερη γλυκάδα το μέλι τσιβέρτι. Κλείνουμε και ψήνουμε στο προθερμασμένο μας φούρνο για 30 με 35 λεπτά. Σημαντικό tip για το κοτόπουλο, για να έχει ωραίο χρώμα και να γίνει τραγανό, στα 30 λεπτά το ανοίγουμε και το αφήνουμε ακόμη 5 λεπτά για να πάρει χρώμα. Το κοτόπουλο μας είναι έτοιμο, τα λαχανικά είναι ζουμερά και τραγανά, πάμε να σερβίρουμε. Προχωράμε στη δεύτερη συνταγή, λαβράκι στο φούρνο με σπανάκι και μέλι τσιβέρτι. Σε αυτή τη συνταγή το Sanitas θα βοηθήσει το ψάρι μας να κρατήσει όλες τις γεύσεις και να βγει πιο ζουμερό. Προσθέτουμε στη βάση το σπανάκι, τοποθετούμε το φιλέτο λαβράκι με το δέρμα προς τα πάνω και με το ζουκίνι θα δημιουργήσουμε ψεύτικα λέπια. Σε ένα μικρό μπολάκι προσθέτουμε το ελαιόλαδο, το χαρουπόμελο, ξύσμα και χυμό από ένα λάιμ, αλάτι πιπέρι και φυσικά μέλι τσιβέρτι. Ανακατεύουμε και περιχύνουμε πάνω στο ψάρι. Κλείνουμε και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 185 βαθμούς για 15 λεπτά. Έτοιμο και το ψαράκι μας, 15 λεπτά στο φούρνο και βγαίνει τόσο ζουμερό και απολαυστικό. Δύο πεντανόστιμες συνταγές με μέλι τσιβέρτι που μπορείτε να τις απολαύσετε πανεύκολα στο σπίτι.